Λοιπόν, το λόγο έχει ο κύριος Ζαϊμπέκ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, το νομοσχέδιο που συζητάμε σήμερα αποτελεί άλλο ένα παράδειγμα που επιβεβαιώνει όλα όσα λέμε τόσο καιρό για την πολιτική της κυβέρνησης. Είναι ένα νομοσχέδιο εισπρακτικού χαρακτήρα που αποσκοπεί στην αύξηση των εσόδων από όλες τις πιθανές πηγές, επιβαρύνοντας επιπλέον τα φτωχότερα στρώματα και ωφελώντας τον πλούτο. Το νομοσχέδιο ρυθμίζει τα ζητήματα των αυθαίρετων χωρίς να λαμβάνει υπόψη τα κοινωνικά κριτήρια. Αν δηλαδή το αυθαίρετο συγκαταλέγεται στην κατηγορία της λαϊκής κατοικίας ή αν πρόκειται αντίθετα για αυθαιρεσία προκειμένου να αποκομίσουν κάποιοι τεράστια κέρδη, όπως για παράδειγμα με την καταπάτηση του γυαλού από μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Έτσι η κυβέρνηση επιφυλάσσει την ίδια αντιμετώπιση σε όσους εξαναγκάστηκαν να αυθαιρετήσουν, προκειμένου να στεγάσουν τις οικογένειές τους και σε όσους γνωρίζοντας ότι θα έχουν την ανοχή του κράτους και ότι θα επέλθουν μελλοντικά ευνοϊκές ρυθμίσεις που θα τακτοποιήσουν τις παρανομίες τους, παραβίασαν την νομοθεσία για να κερδοσκοπήσουν. Η πρακτική αυτή της κυβέρνησης να φέρνει όλο και ευνοϊκότερες ρυθμίσεις για περιπτώσεις παραβάσεων, όπως ακριβώς έγινε και την προηγούμενη εβδομάδα με το φορολογικό, καθιστά πλέον τα νομοσχέδια και εξαιρετικά αναποτελεσματικά, ως προς το εισπρακτικό τους σκέλος, διότι αυτός που δεν έχει δεν μπορεί να πληρώσει, αλλά κυρίως επειδή αυτός που έχει θα περιμένει μια μελλοντική ακόμα ευνοϊκότερη ρύθμιση. Η καθαρά εισπρακτική φύση του νομοσχεδίου φαίνεται εξάλλου και από το γεγονός ότι δεν παρέχει μια οριστική λύση στο πρόβλημα της αυθαίρετης δόμησης. Δεν παίρνει δηλαδή τα μέτρα εκείνα που θα επιτρέπουν αυτές τις πρακτικές, όπως η ολοκλήρωση του πολυδομικού σχεδιασμού, η επιλογή αποτελεσματικών μέσων ελέγχου και η αυστηροποίηση των ποινών. Ταυτόχρονα τακτοποιεί κατά προτεραιότητα τα ακίνητα του δημοσίου. Αφενός, σηματοδόντας προς τους πολίτες την ανοχή προς την παρανομία, αφετέρου κλονίζοντας την εμπιστοσύνη του πολίτη προς το κράτος, αφού το κράτος δικαιούται προνομιακά να παρανομεί, ενώ ταυτόχρονα επιβάλλει ποινές προς τους πολίτες. Επιπλέον, το νομοσχέδιο δεν αντιμετωπίζει ουσιαστικά τα περιβαλλοντικά ζητήματα που προκύπτουν λόγω της αυθαίρετης δόμησης. Η ρύθμιση για το περιβαλλοντικό ισοζύγιο είναι ανεπαρκής. Μεταξύ άλλων, γιατί δεν διευκρινίζεται η διαδικασία μεταφοράς συντελεστή δόμησης, αλλά και γιατί το Πράσινο Ταμείο δεν μπορεί να εξυπηρετήσει το περιβαλλοντικό ισοζύγιο με μόνο 2,5% των εισπράξεων. Το νομοσχέδιο περιλαμβάνει και δύο ρυθμίσεις που έχουν ιδιαίτερη αναφορά στη μειονότητα και θα ήθελα να αναφερθώ εδώ λίγο περισσότερο. Το άρθρο 17, που προβλέπει μειώσεις προστίμων σε ειδικές κατηγορίες πληθυσμού, αναφέρεται στην περίπτωση της μειονότητας και συγκεκριμένα στο ζήτημα της έλλειψης τίτλων ιδιοκτησίας. Είναι θετικό ότι μετά και τη συζήτηση στην Επιτροπή τροποποιήθηκε το άρθρο ώστε να μην στοτούνται τίτλοι ιδιοκτησίας προκειμένου να ρυθμιστούν τα συγκεκριμένα ακίνητα. Το ζήτημα των τίτλων ιδιοκτησίας όμως παραμένει και κάποια στιγμή θα πρέπει να δοθεί μια λύση, διότι η πολιτεία αντιμετώπισε τη μειονότητα για δεκαετίες ως υποδεέστερη κατηγορία πολιτών, μη επιτρέποντας στους Έλληνες πολίτες μέλη της μειονότητας να κατέχουν τίτλους ιδιοκτησίας. Είναι βέβαια στη θετική κατεύθυνση αυτή η ρύθμιση και η τροποποίηση που έγινε αναγνωρίζει τουλάχιστον το ζήτημα ως σημαντικό. Το δεύτερο ζήτημα που θέτει το νομοσχέδιο στο άρθρο 48 είναι το ζήτημα των τεμένων. Συγκεκριμένα συμπεριλαμβάνονται στις ρυθμίσεις για τους νόμιμους υφιστάμενους οικισμούς χωρίς εγκεκριμένο ρημοτομικό σχέδιο και κατασκευές και επισκευές σε τεμένη στην περιοχή της Θράκης. Επιπλέον, με την παράγραφο 5 προσθέτει ρύθμιση για τους μιναρέδες των τεμένων και ειδικότερα για την παρέκκληση ως προς το ύψος. Η ρύθμιση αυτή είναι καταρχήν σε θετική κατεύθυνση, καθώς επιτρέπει την επισκευή τεμένων που έως τώρα ήταν αδύνατο να επισκευαστούν και να κατασκευάσουν μιναρέδες με αποτέλεσμα να δημιουργούνται σοβαρά προβλήματα ως προς την ασφάλεια των κτηρίων, αλλά και την πλήρη λειτουργικότητά τους ως προς το θρησκευτικό τους χαρακτήρα. Πέρα από την απόφαση του Υπουργού Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής και τη γνωμοδότηση του Κεντρικού Συμβουλίου Αρχιτεκτονικής, απαιτείται και έγκριση του Υπουργείου Παιδείας και Συστημάτων, επειδή το ζήτημα αφορά σε λατρευτικούς χώρους άλλης πλην της χριστιανικής ορθόδοξης θρησκείας. Η απέτηση έγκρισης του Υπουργείου Παιδείας, η οποία κρίθηκε πρόσφατα συνταγματική από το Συμβούλιο της Επικρατείας όσον αφορά την ανέγερση νέων ναών, είναι ένα ζήτημα που ενδεχομένως θα πρέπει να το επαναξετάσουμε συνολικά. Θα πρέπει όμως τουλάχιστον να γίνει ένας διαχωρισμός και σε ό,τι αφορά τεμένοι που ήδη λειτουργούν, να διευκολυνθεί και να συντομευτεί η διαδικασία. Η ανέργηση μιναράδων είναι απαραίτητη προκειμένου να καταστεί πλήρης η θρησκευτική λειτουργικότητα των τεμένων. Και εφόσον δεν πρόκειται για ανέγερση νέου ναού, δεν είναι σαφής ο λόγος απέτησης της έγκρισης του Υπουργείου, που δυσχεραίνει και καθυστερεί την ολοκλήρωση των τεμένων.
Συμπερασματικά, παρότι σε γενικές γραμμές οι ρυθμίσεις που αφορούν τη μειονότητα είναι σε θετική κατεύθυνση, δεν αντιμετωπίζουν συνολικά και οριστικά τα σχετικά προβλήματα. Επιπλέον, η ένταξή τους ως επιμερούς ρυθμίσεων σε άρθρα που περιλαμβάνουν και σειρά άλλων μέτρων σε ένα νομοσχέδιο που στο σύνολο του κρίνεται αρνητικά, δεν επιτρέπει την υπερψήφισή τους. Τα προβλήματα της μειονότητας είναι πολύ περισσότερα και πολύ σημαντικότερα από όσα η κυβέρνηση φαίνεται να αντιλαμβάνεται με την αποσπασματικότητα των ρυθμίσεων και απαιτούν πολύ συνολικότερη θεώρηση των ζητημάτων και σοβαρή διαβούλευση με την ίδια τη μειονότητα, προκειμένου να καταλήξουμε στις συνολικές και οριστικές λύσεις, που δεν θα αντιμετωπίζουν τα μέλη της μειονότητας ως Έλληνες πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς.